Λοιπόν, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε. Για δεύτερη φορά εδώ στο Πασιά. Στο Πασά. Κύριε Πασά, ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε. Χρόνια πολλά στον Θοδωρή. Στη Θοδωρούλα, στη Ρούλα. Στη Θοδωρήνα, στη Ρούλα. Έχουμε κάποιον άλλον? Κάποιος που γιορτάζει γενέθλια, έχουμε? Τίποτα δεν έχουμε. Σου μοιάζει τεχνητά και ο χειμώνας ο βαρύς στο πρόσωπό σου εγώ το είδα ότι τελειώνεις. Όσο σου μοιάζει το φεγγάρι όταν αυτό βγαίνει μισό κάθε για μας θέλει τη χάρη να ζητήσω το Θεό. Όλα θα σκέφτεσαι μετά όσο θα μοιάζουνε κι η ψυχή σου θα πονάει θα τελειώσουνε. Όλα θα σκέφτεσαι μετά όσο θα μοιάζουνε γιατί θα νιώθεις όσα ένιωσα για σένα. Όσο θα μοιάζω για την ψυχή σου θα πονάει θα περιγράψουνε. Όταν σκέφτεσαι εμένα όσο θα μοιάζουνε γιατί θα νιώθεις όσα ένιωσα για σένα. Ξέρετε και γράφει και τα πέρα έξω, πάρε να έχεις λέει ο ποιητής. Αυτός το έγραψε. Έλα! Δεν αντέχω άλλο, φίλε από εδώ, όσα είναι σήμερα κι όμως λέω εγώ. Δεν αντέχω άλλο, πρόσεξε καλά. Αν θες να γυρίσω, άλλαξε μια φορά από σήμερα.
καλά. Μας το ξαναλέω, άλλαξε μυαλά. Από σήμερα και εντός αγαπώ τον εαυτό μου. Να ξεχάσω το που θες και να κάνω το δικό μου. Από σήμερα και εντός θα ξεχάσω πως υπάρχεις. Ησυχία είπες θες, ησυχία πάρε να έχεις κάποιες. Από σήμερα και μπρος πάντα από τον εαυτό μου. Θα ξεχάσω αυτό που θες και θα κάνω το δικό μου. Από σήμερα και μπρος θα ξεχάσω πως υπάρχεις. Ησυχία είπες θες, ησυχία πάρε.